Η κίνηση στα καταστήματα τις πρώτες μέρες είναι υποτονική, αλλά σιγά σιγά αρχίζει και ανεβαίνει με αποκορύφωση βέβαια τη Μεγάλη Παρασκευή που είναι η κορυφαία μέρα για τα καταστήματα στην Ναύπακτο. Το εορταστικό ωράριο έχει ξεκινήσει από την περασμένη εβδομάδα. Ναι, είναι ένα ωράριο σύμφωνα με τον νόμο που ξεκίνησε από την Κυριακή των Βαΐων μέχρι το Μεγάλο Σάββατο με αυξημένες ώρες λειτουργίας των καταστημάτων. Το χαρακτηριστικό το φετινό είναι ότι με κατόπιν συντονισμένων ενεργειών των εμπορικών συλλόγων Ναυπάκτου, Μεσολογγίου και Αγρινίου, η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος πήρε απόφαση την Μεγάλη Παρασκευή τα καταστήματα να ανοίξουν από τις 11 η ώρα το πρωί, διότι ο νόμος λέει ότι τα καταστήματα τη Μεγάλη Παρασκευή ανοίγουν από τις 1. Ενώ αυτό το πράγμα όλοι ξέρουμε ότι καταστρατηγείται στην πράξη, όλοι ανοίγουν νωρίτερα γιατί υπάρχει ανάγκη να ανοίξουν νωρίτερα. Τώρα θα είναι όμως πλέον ανοιχτά σύμφωνα με την απόφαση της Περιφέρειας, άρα θα είναι νόμιμοι όλοι οι συνάδελφοι. Πώς είναι η κίνηση της ημέρας? Καλημέρα, χρόνια πολλά. Η κίνηση έχει ξεκινήσει, δειλά-δειλά. Προσπαθούμε, φτάνουμε μέχρι το Πάσχα. Καλά είναι. Ο κόσμος ψάχνει καλύτερες τιμές. Εννοείται πιο οικονομικές λαμπάδες και γενικά παιχνίδια για τα βαφτιστήρια. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία και σε λαμπάδες και σε παιχνίδια από πολύ οικονομικά μέχρι ακριβά ανάλογα το βαλάντι του καθενός. Η κίνηση μέχρι πότε αναμένεται να κορυφωθεί? Κοιτάξτε να δείτε, τώρα λαμπάδες ουσιαστικά για τα βαφτιστήρια είναι μέχρι τη Μεγάλη Πέμπτη. Μετά παίρνουμε τις δικές μας λαμπάδες, δηλαδή ο καθένας έρχεται για τη δική του. Πιστεύω ότι η πόλη θα έχει πάρα πολύ κόσμο όλες τις μέρες των γιορτών, όπως και την άλλη εβδομάδα. Ένα αναμόνι, ακόμα είναι μειωμένη η κίνηση στα καταστήματα. Νομίζω ότι παίζει ρόλο και ο καιρός που είναι έτσι λίγο συννεφιασμένος και βροχερός, αλλά αναμένεται να αυξηθεί κατά πολύ. Υπάρχει ποικιλία σε είδη. Υπάρχει ποικιλία σε είδη, είναι ενημερωμένα όλα τα καταστήματα της περιοχής μας, αν και επαρχιακή πόλη με τη μόδα, πολύ καλές τιμές, πολλά σχέδια και για όλα τα βαλάντια. Προς τις τελευταίες ημέρες οι αγορές. Φυσικά, όσο περνάνε οι μέρες αυξάνεται και η αγοραστική κίνηση. Φαντάζομαι ότι θα παίξει μεγάλο ρόλο στην πόλη μας και η επίσκεψη ξένων και όχι μόνο ντόπιων. Η κίνηση. Σε ικανοποιητικά πλαίσια, περιμένουμε λίγο περισσότερο κόσμο. Από τις επόμενες μέρες θέλω να πιστεύω θα γεμίσει η πόλη μας, θα έχει δουλειά για όλα τα μαγαζιά. Καλά θα είναι να περάσει ο κόσμος καλά, και εμείς να μπορούμε να τους εξυπηρετήσουμε. Καλά να περάσουμε, καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Είναι εποχή που ο κόσμος αγοράζει ρούχα, η ποικιλία υπάρχει. Ποικιλία υπάρχει, τα μαγαζιά είναι όλα γεμάτα, υπάρχουν μεγάλο εύρος ποικιλίας και ποιότητας και τιμών. Η Ναύπακτος είναι σε ικανοποιητικό σημείο τα μαγαζιά, μπορούν να εξυπηρετήσουν όλο αυτόν τον κόσμο. Θέλω να πιστεύω ότι και οι ναυπάκτοι θα στηρίξουν την αγορά της Ναυπάκτου και όλα καλά.